Ταξίδεψε εικονικά, διέψου πραγματικά. Οι Travel Tasters από το ΕΕΚ Αγίου Δημητρίου και το Λύκειο ΕΑΕ Κοφών και Βαρικών Αργυρούπολης. Η ομάδα θα έχει στη διάθεσή της 6 λεπτά λόγω της παράλληλης διερμηνίας. Μπορείτε να ξεκινήσετε και θα μετρήσω κι εγώ και άλλα 2. Βλέπουμε 4. Καλημέρα σας. Έχουμε τη χαρά να σας παρουσιάσουμε τη συνεργατική μας επιχείρηση Travel Tasters. Ο στόχος της ομάδας μας είναι να δημιουργήσουμε μια ταξιδιωτική εμπειρία προσβάσιμη σε όλους. Φανταστείτε ένα παιδί με κινητική αναπηρία στην Αθήνα που θέλει να επισκεφτεί τις πυραμίδες της Αιγύπτου. Ονειρεύεται να δει τον Νείλο, να δει τις καμήλες στην έρημο και να δοκιμάσει παραδοσιακά γλυκά. Όμως το ταξίδι είναι δύσκολο. Σκεφτείτε ένα ηλικιωμένο που πάντα ήθελε να ταξιδέψει στην Ιαπωνία, αλλά δυσκολεύεται καθώς η ηλικία του και οι φυσικές δυσκολίες δεν του το επιτρέπουν. Έτσι γεννήθηκε η Travel Tasters, μια μαθητική επιχείρηση από το ΕΕΚ Αγίου Δημητρίου και το Λύκειο Κοφών Βαρικών Αργυρούπολης, που μετατρέπει την προσβασιμότητα από όνειρο σε πραγματικότητα. Δημιουργήσαμε μία επιχείρηση Όπως σας είπα, δημιουργήσαμε μία επιχείρηση που αξιοποιεί την τεχνολογία εικονικής πραγματικότητας για να ταξιδεύει τον χρήστη σε όλο τον κόσμο. Οι πελάτες μας είναι άτομα με αναπηρία, ηλικιωμένοι ταξιδιώτες της εμπειρίας, εκπαιδευτικά ιδρύματα, μονάδες φροντίδας, ηλικιωμένοι και οργανωτικά όπως το Make-A-Wish. Το όραμά μας είναι ένας κόσμος όπου κάθε άτομο χωρίς περιορισμούς έχει τη δυνατότητα να ταξιδεύει, να γεύεται νέες κουζίνες, να ανακαλύπτει πολιτισμούς, αξιοποιώντας τις σύγχρονες τεχνολογίες για μοναδικές και προσβάσιμες εμπειρίες. Η αποστολή μας είναι να δημιουργούμε μοναδικές ταξιδιωτικές και γευστικές εμπειρίες, προάγοντας τη συμπερίληψη, την καινοτομία και τη βιώσιμη αναπτύξη. Η Travel Tasters είναι μοναδική στην αγορά και θέλει να γίνει δυναμική με τη χρήση τεχνολογίας, εικονικής πραγματικότητας και να καταφέρει τη συμπερίληψη. Προσφέρουμε 4 πακέτα εμπειριών από παιδικά έως premium, με τιμές που κυμαίνονται από 80 έως 300 ευρώ. Χτίζουμε μία στρατηγική πωλήσεων, συνδυάζοντας μεθόδους B2C και B2B, μέσα από online κρατήσεις, από social media και δυνατές συνεργασίες με εταιρείες, τουριστικούς φορείς, εστιατόρια, πολιτιστικά κέντρα και οργανισμούς όπως η Make-A-Wish. Ο μακροπρόθεσμος στόχος μας είναι να εξελιχθούμε σε πρωτοπόρο τουριστικό οργανισμό, παρέχοντας ευκαιρίες απασχόλησης σε άτομα με αναπηρία. Σε χρονικό διάστημα 5 ετών, θέλουμε η Travel Tasters να καθιερωθεί πρώτη. Η Travel Tasters ανοίγει ένα παράθυρο στον κόσμο, κάνοντας το ταξίδι προσιτό σε όλους. Ακούστε τι είπαν ο Αγίος Δημητρίου και η Ακούστε τι είπαν ο Δήμαρχος Αγίου Δημητρίου και η Διευθύντρια του Make-A-Wish Σάντρα Σαββιδακοπούλου. Η εικονική επιχείρηση Travel Taster αποτελεί μια πραγματικά καινοτόμα, πρωτότυπη επιχειρηματική ιδέα που προσφέρει μοναδικές, ταξιδιωτικές και γευστικές εμπειρίες από όλο τον κόσμο για άτομα
που έχουν δυσκολίες στη μετακίνησή τους. Ως Δήμος στηρίζουμε αυτή την προσπάθεια και θα κάνουμε κάθε δυνατή ενέργεια για να ενημερώσουμε και τους άλλους Δήμους της χώρας, στηρίζοντας αυτήν την ιδέα και δίνοντας όσο δυνατόν μεγαλύτερη απήχηση. Καλή επιτυχία στα παιδιά μας! Καλώς τους Travel Tasters! Ό,τι ακριβώς χρειαζόμαστε για τα παιδιά μας. Σωστά, πάνω από 100 παιδιά του Makeaways περιμένουν να πάνε το ταξίδι της ζωής τους. Μαζί με τους Travel Tasters θα τους προσφέρουμε εικονικά ταξίδια, γεύσεις πραγματικές. Με αυτή τη φανταστική ομάδα. Σας αγαπάμε. Τέλεια. Θα σας στείλω mail και θα μιλήσουμε στο τηλέφωνο. Okay. Συνεργασία άψογη. Ευχαριστούμε. Αυτό για τα παιδιά που αγαπάνε τους δεινόσαυρους. Είμαστε οι Travel Tasters. Ταξίδεψε εικονικά, γεύσου πραγματικά. Πάμε δυνατά όλοι μαζί. Είμαστε οι Travel Tasters! Ευχαριστούμε πολύ. Καλή επιτυχία.